Έχεις προετοιμάσει ψυχολογικά τον εαυτό σου, γιατί δεν είναι εύκολο τώρα να βγεις στη σκηνή εκεί στο μεγάλο τελικό και να διεκδικείς το έπαθλο. Δεν είναι εύκολο, αλλά επειδή είμαι πάρα πολύ περήφανη, δεν με νοιάζει ιδιαίτερα. Θα βγω και θα δώσω τη ψυχή μου Μπράβο, και ό,τι γίνει. Μαρίνα μου, είστε στις πρόβες τώρα, τι κάνετε, αρχίσατε? Ναι, είμαστε στο γαλάτσι τώρα και κάνουμε πρόβες. Έκανες την πρόβα σου εσύ, τελείωσες? Την έκανα. Πώς πήγε? Πάρα πολύ καλά, είναι πάρα πολύ ωραίο το τραγούδι μου, είμαι πολύ ευχαριστημένη και ελπίζω να βγει το ίδιο απόψε. Είναι ξένο το τραγούδι σου? Μα νομίζω ούτε η Αριάδνη μας είπε χθες. Δεν μπορεί να πω, είναι τίποτα. Ήταν επιλογή σου το τραγούδι, Μαρίνα μου. Είναι μια έκπληξη για σας. Έκπληξη θα είναι για μας. Είναι παρουσία τελικού, φαντάζομαι, έτσι είναι. Ναι. Τραγούδι τελικού. Ήταν δική σου επιλογή ή μαζί με τον Σάκη? Με τον Σάκη το επιλέξαμε. Να σου πω, τι σου είπε ο Σάκης που σε αγαπάει τόσο πολύ, σε θαυμάζει τόσο πολύ. Πες μου τι σου είπε. Μου λέει ότι είναι πολύ ευχαριστημένος, πολύ περήφανος. Είναι πολύ ενθουσιασμένος γενικά. Και εντάξει, χαίρομαι πάρα πολύ για αυτό, η αλήθεια. Λοιπόν, Μαρίνα μου, τα μαλλιά που έκανες την τελευταία φορά ήταν υπέροχα. Αυτά να κάνεις και σήμερα το βράδυ. Πηγαίνανε πολύ. Και φαίνεται το αγγελικό σου το πρόσωπο. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, θέλουμε να σου ευχηθούμε όλοι από την Κύπρο, να σου στείλουμε όλοι μας την αγάπη και τη θετική ενέργεια, να πάνε όλα τέλεια όπως τα έχεις ονειρευτεί σήμερα το βράδυ. Έτσι, και καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Καλάμψη, σίγουρα. Και η Μαρίνα μας. Μαρίνα μου. Ναι. Σημαία της Κύπρου έχουμε? Όχι, δεν έχουμε. Πρέπει να βρεις μια. Όλο και κάποιος Κύπριος έχει. Σίγουρα. Πρέπει να βρεις μια να δώσεις του Σάκη, γιατί και εσύ και ο Λουίς είστε Κύπροι. Οπότε είναι μια χαρά Κύπρια Αριάδνη. Και η Αριάδνη. Ναι, αλλά είναι παίχτες του Σάκη και οι δύο. Σωστά. Οπότε πρέπει να έχεις σημαία ο Σάκης, δεν γίνεται. Να βρούμε. Μαρίνα μου, θα είναι κοντά σου η Χριστιανά Αντωνίου, την έχεις γνωρίσει. Έτσι, και θα τη πούμε να σου φέρει σημαία. Okay, ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Θέλουμε και το Λούι που είναι δίπλα σου να μας μιλήσει. Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, Λούι. Τι κάνεις? Καλά είμαι, καλά είσαι. Λούι μου, για πες μας πώς νιώθεις. Νιώθω, καταρχήν είναι, δεν το πιστεύω ακόμη ότι είναι ο τελικός απόψε. Να σας πω την αλήθεια. Νιώθω, είμαι χαλαρός τώρα, είμαι γενικά αισιόδοξος για απόψε. Η πρόβα μου πήγε πάρα πολύ καλά. Μπράβο. Έχουμε τελειώσει εδώ και κανένα μισάωρο τώρα, οπότε εντάξει, τώρα είμαστε στη φάση που είμαστε πίσω στα καμαρίνια, χαλαρώνουμε, πίνουμε τα τσάγια μας. Τα τσάγια σας πίνετε, να ζεστάνει το λαιμό. Έτσι, προετοιμάζουμε. Ναι. Ωραία, τσάγια πίνετε πριν τραγουδήσετε? Πίνουμε το τσάι μας, πίνουμε πολύ νερό. Κάτι γιατί για παγάκια αυτό... έχουμε ακούσει, κατά διαστήματα για το λαιμό. Μια κουραγιά μέλη. Ισχύει, Λούι μου, αυτό? Αυγά δεν τρώμε. Όχι αυγά, για παγάκια, για να σου κρατάει έτσι τις φωνητικές χορδές. Κάτι τέτοιο είχα ακούσει, δεν ξέρω όμως αν ισχύει. Να σου πω την αλήθεια, ο καθένας έχει τη δική του συνταγή, νομίζω. Κάνει τα δικά του εδώ, ο ένας κάνει γαργάρες, ο άλλος... Ποιος είναι μαζί σου, Λούι μου, για τον τελικό? Συγγνώμη? Ποιος έχει πάει μαζί σου για τον τελικό, ποιος θα είναι κοντά σου? Θα είναι όλη μου η οικογένεια και θα έχω και κάποιους φίλους μου που θα είναι στο κοινό απόψε. Πόβρε Λούι μου. Λοιπόν, πρέπει να ζήσεις αυτή τον τελικό και αυτή την εμπειρία στο maximum και ό,τι θέλει ας γίνει. Έτσι είσαι τόσο καλός τραγουδιστής. Φαντάζομαι σου έχουν γίνει ήδη προτάσεις και σένα. Κοίταξε, γίνονται κάποιες προτάσεις και γενικά με έχουν προσεγγίσει άτομα. Αλλά πιστεύω αυτό θα γίνει πιο έντονο μετά το παιχνίδι και γενικά τώρα είμαστε στη φάση που νομίζω πρέπει να συγκεντρωθούμε στο κομμάτι του τελικού και μετά να δούμε τι αποφάσεις θα πάρουμε. Πες μου λίγο, πιστεύεις ότι θα κερδίσεις? Εγώ πιστεύω ότι θα κερδίσει αυτός που απόψε θα καταφέρει να σταθεί ψυχολογικά και ερμηνευτικά σωστά πάνω στη σκηνή, γιατί κάθε φορά είναι και ξεχωριστή. Εγώ πιστεύω ότι το παιχνίδι είναι γενικά ένας διαγωνισμός, είναι πολύ απρόβλεπτος. Δηλαδή μπορεί να συμβεί και κάτι το οποίο δεν το περιμένεις.
Εγώ θεωρώ ότι όλοι είμαστε πολύ ταλαντούχοι και αυτός που θα βγει ας το εκμεταλλευτεί σωστά, με έξυπνο τρόπο για να προχωρήσει μπροστά. Αλλά και όποιος δεν είναι ο νικητής μπορεί πάλι να κάνει τα ίδια πράγματα και περισσότερα καμιά φορά. Και έτσι ακριβώς είναι. Και ο δεύτερος πολλές φορές και ο τρίτος κάνουν ακόμη περισσότερη καριέρα από τον πρώτο. Ό,τι και να γίνει, απολαύστε αυτή την υπέροχη εμπειρία. Έχετε κερδίσει όλο το θαυμασμό και την περηφάνεια της Κύπρου, να ξέρετε. Και πραγματικά νιώθουμε πολύ πολύ χαρούμενοι για σας. Ό,τι και αν συμβεί σήμερα το βράδυ, ήταν τεράστιος ο ανταγωνισμός. Ευχαριστούμε πολύ και ευχαριστούμε που μας στηρίζετε και εσείς από την Κύπρο, γιατί είναι σημαντική έτσι, η ενέργεια που παίρνουμε από τον κόσμο και τους φίλους μας και τα μίντια στην Κύπρο, γιατί θα μας βοηθήσει και εμάς πάνω στη σκηνή, πιστεύω. Εννοείται. Θα σας περιμένουμε στην Κύπρο. Ό,τι και αν γίνει εμείς εδώ, έχετε την πόρτα μας ανοιχτή. Θέλουμε να έρθετε να μας τραγουδήσετε, να σας δούμε από κοντά. Έγινε, ευχαριστούμε. Καλή επιτυχία και στους δύο. Καλή επιτυχία. Φιλάκια πολλά. Γεια σας. Μάνα μου τους ρε παιδιά. Δεν νιώθατε την αγωνία μας. Ναι. Παναγία μου ρε παιδιά. Είναι άγχος και περισσότερο να ξέρεις οικογένειες το άγχος.